Christmas episode! Θέλω λεφτά γρήγορα. Πάλι λεφτά θα είσαι μαλακισμένο. Λοιπόν, τα προηγούμενα λεφτά που σου έδωσα τι τα έκανες? Πάλι σε μπουρδέλα πήγες? Πάλι με πουτάνες ήσουνα? Πες μου τώρα! Σκάσε! Λοιπόν, ανεψιέ, αν δεν μου πεις τι τα έκανες, θα σε γαμίσω. Και άκου δύο συμβουλές. Πρώτη, αν δεν γαμίσου. Δεύτερη, να πας να γαμηθείς και πάλι. Κάτσε λίγο. Πω, τι χοντρός που είσαι, ρε γάμο, το όλο κλάνεις. Σε παρακαλώ. Σκάσε ρε μικροτσούτσου, να τη γαμίσου κι εσύ. Έφαγα μια φασολάδα πριν. Τι φασολάδα, όπου και αυτό κλάνεις, δηλαδή. Τι να πω, δηλαδή, είσαι και το. Τι να κάνω, ήταν πολύ ωραία τα φασολιά. Τσούτσο κόλος μου. Τι ήταν αυτό ρε μαλάκα, εσύ? Όπου μας έχει τρελάνει στο κλάσμα το παιδί. Εντάξει, τι να πω. Είστε και οι δύο μαλάκες, ήρθα να πάρω την ψυχτικά για να φύγω. Άντρες! Τι σας σεβερά! Τι σας σεβερά! Λοιπόν, άμα ξακούσω μαλάκι από σένα, το χύσω πάνω σου ηλίθιε. Ρε μαλάκα, ο χοντρός τι κάνει πάλι έξω? Παλαμουτιάς με κομμενάκι, τον πονηρούλι. Το Χριστέ μου! Πω, είπαμε να κλάνεις, αλλά σε χέστηκες μωρή χοντρή. Τέτοια κλανίδια από το πρώτο επεισόδιο έχω να ρίξω. Σου δίνω 1.000.000 ευρώ να έρθει να μυρίσεις τον κόλλο μου. Θα λιποθυμήσεις, στάνταρ. Λοιπόν, παπαριά, σας έφερα τον κολόγερο να το ξεσκατώνετε. Ο μπάσταρδος έχει γαμηθεί να χέσει. Τα έχει χέσει όλα μέσα στο σπίτι. Με το μπούστι. Κολόγερε, ακούς? Σε έφερα εδώ πέρα, θα σου κάνω τον κόλλο περδίκι. Βρε, δεν γαμιέσαι λέγω. Σκάσε τώρα. Λοιπόν, μαλάκες, βοηθήστε με να τον πάρουμε κάτω. Όχι, έλα. Έλα, Τσάρλι, πάμε. Έλα, λίγο τώρα. Έλα, πάμε. Με ξεσκατήσεις. Εκεί καλά είναι, πιστεύω. Λοιπόν, την πόρτα λίγο να κλείσουμε. Μήπως να του έκανα κανένα μασαζάκι έτσι εδώ? Όχι, απλά να το καθαρίσει τον κόλλο με baby oil. Βάλε και λίγο τάλκο, μα θέλεις, έτσι λίγο παστάλιψε το να μετά ξαναβάλει λίγο baby oil, λίγο δαχτυλάκι, θα είναι κομπλέ. Από τώρα άρχισε ο Καριόλης, φαντάζομαι μετά. Όπως είναι, κλάνε λίγο. Ωραία, τώρα σπέξε λίγο μαζί του. Πού την παρκάρω, την παλιό πούστη? Πού το πούστη μας έχει φλωμώσει το κλάσιμο? Τα χάπια ξέχασε Καριόλα. Λοιπόν, μαμά, έλα σου πω, δεν το κρατάμε με τίποτα. Τι είπες, Καριόλη? Κανόνισα να μην το κάνεις, θα σε γαμίσω. Θα το κάνεις, θέλεις δεν θέλεις? Κατάλαβες, μαλάκα? Λοιπόν, παππού, εγώ εδώ δεν σε κρατάω, στο λέω. Βρε, δεν γαμιέσαι, λέγω. Έρχεται και το τέλος του κόσμου, ηλίθεια. Πω, έχω μπλέξει. Τι γαμίσου.